Το Πήλιο, θρυλικό βουνό των Κεντάβρων, ένας εκπληκτικός συνδυασμός ορεινού και θαλάσσιου τοπίου, υψώνεται επιβλητικό βόρειο-ανατολικά του Βόλου. Στην κορυφή του Πηλίου, στις Αγριόλευκες, στα 1500 μέτρα, δημιουργήθηκε το χιονοδρομικό κέντρο Πηλίου από τον Ελληνικό Ορειβατικό Σύλλογο Βόλου και το 1967 λειτουργήσε ο πρώτος εναέριος αναβατήρας. Στη συνέχεια εξελίχθηκε σε υποδομή και εγκαταστάσεις, έτσι ώστε σήμερα να έχουμε ένα κέντρο που διαρκώς εξυγχρονίζεται. Το κέντρο βρίσκεται 27 χιλιόμετρα από το Βόλο και 2 χιλιόμετρα από τον ορεινό οικισμό Χάνια. Μέσα σε δάσος από οξιές και αγριόλευκες, το χιονοδρομικό κέντρο μοιάζει με μπαλκόνι με πανοραμική θέα στη θάλασσα. Εκεί θα βρείτε το καταφύγιο δυναμικότητας 80 ατόμων που διαθέτει εστιατόριο, αναψυκτήριο και υπνοδωμάτια. Λειτουργούν ακόμη 3 πάρκινγκ δυναμικότητας 800 αυτοκινήτων και σταθμός πρώτων βοηθειών. Οι χιονοδρόμοι εξυπηρετούνται από 5 συνολικά αναβατήρες δυναμικότητας 2.500 ατόμων ανά ώρα. 2 εναέριους αναβατήρες με μονό κάθισμα, έναν διθέσιο εναέριο αναβατήρα που συνδέει το χαμηλότερο σημείο του χιονοδρομικού κέντρου με την αφετηρία. Οι πίστες έχουν μήκος συνολικά 12 χιλιόμετρα. Υπάρχουν 3 κύριες πίστες κατάβασης και ένα κύριο δίκτυο χιονοδιαδρόμων που τις συνδέει μεταξύ τους. Λειτουργούν ακόμη πίστες αντοχής και αρχαρίων, ενώ προχωρεί η διάνοιξη μεγάλης πίστας ομαλής κλίσης. Στο χιονοδρομικό κέντρο Πηλίου λειτουργεί σχολή σκι με διπλωματούχους προπονητές χιονοδρομίας και κατάστημα από όπου μπορείτε να ενοικιάσετε τον απαραίτητο εξοπλισμό σκι. Στην άλλη πλευρά της Μαγνησίας, ο ορεινός όγκος της Όθρης αποτελεί ιδανικό προορισμό για χειμερινές αποδράσεις. Κατά πράσινα